Γεια σας, είμαι η Κατερίνα Ζιάκα, αυτό είναι το κανάλι της Παιδιατρικής Φυσιοθεραπείας Physio4You. Σήμερα το βίντεο που ακολουθεί έχει να κάνει με την πλαγιοκεφαλία, τορτικόλης, και αν σας ενδιαφέρει αυτό το θέμα συνεχίστε να παρακολουθείτε και ελπίζουμε να έχετε κάνει subscribe, αν όχι μπορείτε να το κάνετε τώρα. Πατήστε και το κουδουνάκι για να βλέπετε πότε ανεβαίνουν καινούργια βίντεο. Αν σας αρέσει αυτό το βίντεο περιμένουμε να μας κάνετε like και συνεχίστε να παρακολουθείτε. Λέγομαι Κατερίνα Ζιάκα, είμαι CST, VMT, NDT, OMT θεραπεύτρια και σήμερα θα μιλήσουμε για την πλαγιοκεφαλία. Η πλαγιοκεφαλία γενικά έχει πάρα πολλές εκφράσεις, είτε σοβαρότερες είτε λιγότερο σοβαρές, μέχρι που σε κάποιες περιπτώσεις υπάρχει αυτοίαση μέσα στους 2 πρώτους μήνες ζωής του βρέφους. Πλαγιοκεφαλία εννοούμε είτε την επίπεδη ή στην πίσω επιφάνεια της κεφαλής ενός βρέφους, την επίπεδη επιφάνεια εδώ στο κεφαλάκι, το οποίο κανονικά θα έπρεπε να είναι στρόγγυλο, είτε στη μία ή στην άλλη πλευρά, ακόμα και μία προβολή της άνω επιφάνειας της κεφαλής, με αποτέλεσμα το παιδί όταν ξαπλώνει, γιατί η θέση του είναι εξαπλωμένη, ύπτια, συνήθως σε περισσότερες περιπτώσεις, ξεκινάει τη ζωή του με λάθος κινητικό πρότυπο, λόγω αυτής της ασύμμετρης θέσης στο κεφάλι. Πάρα πολλές είναι οι φορές που ένας γονιός μετά από τον 3ο, 4ο, 5ο μήνα ξεκινάει την αναζήτηση του τι μπορεί να κάνει σε κάποια τέτοια περίπτωση, γιατί το παιδί ξεκινάει με λάθος τρόπο την κίνηση ενάντια στη βαρύτητα όταν έρχεται στη ζωή, λόγω αυτής της θέσης κεφαλής, με αποτέλεσμα ο προσανατολισμός της θέσης και του σώματος να είναι λάθος. Και αυτό γιατί η ανάπτυξη είναι, όπως ξέρουμε, κεφαλοουριαία. Άρα το κεφάλι οδηγεί την πορεία της κίνησης του σώματος και των άκρων με λάθος τρόπο, εφόσον αυτό ξεκινάει λανθασμένα την τοποθέτησή του στο στρώμα. Μέσα από αυτή τη διαδικασία λοιπόν ένα παιδάκι μπορεί εξαιτίας του ότι έχει αυτή την ασύμμετρη δραστηριότητα να αναπτύξει και μία σύσπαση έντονη στη μία πλευρά της αυχενικής μοίρας. Άρα ουσιαστικά προσανατολίζεται πάντα προς την ίδια πλευρά και το βλέμμα και το σώμα. Τα αντανακλαστικά εκφράζονται περισσότερο προς τη μία πλευρά και άρα η οργάνωση της κίνησης γίνεται προς τη μία πλευρά περισσότερο από ό,τι στην άλλη. Αυτό δεν σημαίνει ότι μία πλευρά που έχει αυτόν τον προσανατολισμό το κεφάλι θα λειτουργήσει σωστά και η άλλη όχι. Πάντα, επειδή υπάρχει ασυμμετρία, η μία πλευρά θα λειτουργεί περισσότερο από ό,τι η άλλη, αλλά αυτό δεν σημαίνει ότι η μία θα είναι η καλή και η άλλη όχι. Και οι 2 πλευρές θα έχουν τα δικά τους θέματα, η μία θα είναι σε βράχηση, η άλλη σε σύσπαση, περισσότερο από την άλλη, και η κίνηση ενάντια στη βαρύτητα δεν θα είναι συμμετρική και δεν θα είναι και ασύμμετρα συμμετρική, όπως έχουμε πει ότι είναι πάρα πολύ σημαντικό να συμβαίνει. Άρα, εμάς το ζητούμενό μας είναι να οδηγήσουμε την κίνηση του βρέφους σε συμμετρία και αυτό σημαίνει να έχουμε ισομερώς ασύμμετρη δραστηριότητα και στις 2 πλευρές. Γιατί η συμμετρία οργανώνεται μέσα από την ασυμμετρία, όπως έχουμε πει. Άρα εδώ θα σας δείξω κάποιες οργανωτικές θέσεις
και ασκήσεις, τις οποίες εσείς μπορείτε να εντάξετε στο θεραπευτικό σας πρόγραμμα, έτσι ώστε αυτή όλη η πορεία κινητικής ανάπτυξης να είναι πιο ομαλή. Λοιπόν, ξεκινώντας λοιπόν ένα βρέφος την κινητική του δραστηριότητα, πάντα αρχίζει να κινεί το κεφάλι δεξιά-αριστερά, γιατί πρέπει να βρει την τροφή, έτσι. Πρέπει να βρει το χεράκι του, το οποίο θέλει να το βάλει στο στόμα, πρέπει να βρει οπτικά και ακουστικά ερεθίσματα τα οποία του κινούν την προσοχή και άρα πρέπει να γυρίσει δεξιά-αριστερά και αυτόματα αρχίζουμε να κάνουμε και kicking κτλ. Όταν λοιπόν ένα βρεφάκι δεν οργανώνει την συμπεριφορά του το ίδιο και στη μία και στην άλλη πλευρά λόγω αυτής της θέσης της κεφαλής, η μεριά η οποία είναι η πιο πεπλατισμένη είναι σαν θέση οργάνωσης της κίνησης της κεφαλής, με αποτέλεσμα η άλλη πλευρά να μην έχει τη δυνατότητα, επειδή είναι λίγο πιο εξογκωμένη, να κινηθεί το παιδί προς αυτή την κατεύθυνση. Θα υποθέσω ότι η πλευρά η οποία έχει το πρόβλημα αυτή τη στιγμή σε αυτό το βρεφάκι είναι η αριστερή του, είναι πιο πεπλατισμένη και άρα ουσιαστικά εφόσον είναι πιο πεπλατισμένη το κεφάλι θα είναι εκεί. Εγώ τι θέλω, να έχω το κεφάλι σε πιο ευθεία θέση. Άρα θα οδηγήσω μέσα από τη λεκάνη πιο πολύ την κίνηση και σαφώς θα δώσω και από τη νομική ζώνη κατεύθυνση έτσι ώστε να μπορέσω να πάρω οργανωμένη κίνηση και στις δύο πλευρές. Τα χέρια μου σε αυτή την περίπτωση, και θα το δείξω σε αυτή τη θέση, είμαι υπτιά, έτσι. Η θέση των χεριών μου είναι τέτοια που κατευθύνω ουσιαστικά τη νομική ζώνη προς τα κάτω και ισομερώς δίνω επιμήκυνση και στις δύο πλευρές. Επίσης, πάρα πολλές φορές επειδή υπάρχει μια τέτοια βράχυνση, θέλω και την επιμήκυνση από εδώ και από εδώ απλά να κρατήσω τη θέση της κεφαλής. Άρα ουσιαστικά δουλεύω εκεί. Δηλαδή δίνω περισσότερο επιμήκυνση από εδώ και κρατάω από εδώ σταθερή τη θέση της κεφαλής. Το ίδιο πράγμα μπορώ να κάνω και στην ύπτια σε θέση στα πόδια μου, έτσι. Με αποτέλεσμα αυτό να είναι μια θέση στην οποία μπορώ να κινητοποιήσω την ομική ζώνη και το κεφάλι του παιδιού από εδώ, έτσι, δίνοντάς του ουσιαστικά επιμήκυνση λόγω θέσης στο κεφάλι και στην ομική ζώνη, μετακινώντας όμως τη λεκάνη, αλλάζοντας δηλαδή τη θέση της λεκάνης. Η θέση κλειδί λοιπόν είναι η λεκάνη και όχι η ομική ζώνη ή το κεφάλι. Να θυμάστε πάντα ότι η ομική ζώνη είναι αρκετά στρεσογόνα στο να την πιάσετε και να την τραβάτε ή να την μανιπιουλάρετε. Άρα θα προσέχετε πάρα πολύ, θα είστε πολύ επίοικείς και θα περιμένετε πάρα πολύ, έτσι ώστε το παιδί να αισθανθεί ασφάλεια στα χέρια σας για να μπορέσει να κάνει αυτό που θέλει, αυτό που πρέπει, αυτό που του δείχνετε. Επομένως, ουσιαστικά κινητοποιούμε το δικό μας πόδι, τη δική μας θέση αλλάζουμε, αυτό που είμαστε εμείς είναι ο οδηγός της κίνησης του παιδιού. Άρα, οργανώνω την κίνηση της κεφαλής αλλάζοντας το δικό μου πόδι, δίνοντας και από τη μία και από την άλλη πλευρά, είτε κάτω το πόδι από εδώ, είτε κάτω το πόδι από εκεί, την ίδια στιγμή που αλλάζω τη θέση της λεκάνης. Το βλέπετε, είναι σαν να οδηγώ εγώ το που θέλω να πάει η κατεύθυνση του οπτικού και του κινητικού του προσανατολισμού. Εντάξει. Άλλη θέση η οποία είναι πάρα πολύ καλή, οργανώνει τα πράγματα, αλλάζει τη συμπεριφορά την κινητική, είναι η πλάγια. Στην πλάγια θέση πάρα πολλές φορές οργανώνω έτσι την κίνηση, ούτως ώστε να πάρω επιμήκυνση της κάτω πλευράς, έτσι κι αλλιώς την έχω, αλλά πολύ περισσότερη επιμήκυνση, είτε βράχυνση της άλλης, ακόμα και σε τόσο ακραία θέση. Βέβαια,
Όταν έχεις πολύ βρεφάκι, ανάλογα που, σε τι ηλικία απευθυνόμαστε, κάνουμε και την αντίστοιχη επιμήκυση, έτσι. Σε ένα βρεφάκι δεν θα άλλαζα καθόλου τη θέση του σώματος, είναι η πλάγια. Εάν η πλάγια θέση, είπαμε, από εδώ μεριά έχουμε υποθέσει ότι έχουμε το πεπλατισμένο του της κεφαλής, άρα από εδώ θα πάω πρώτα, η πλευρά δηλαδή που θα είναι από κάτω θα είναι η εύκολη του, αυτή που δεν το δημιουργεί στρεσάρισμα, και μετά θα μπω στη διαδικασία να πάω από την άλλη πλευρά, γιατί έτσι δεν θα οργανωθεί σε μια κινητική συμπεριφορά που θα κλαίει ή που θα αγχωθεί το βρέφος. Έτσι θέλουμε να είναι ήρεμο, θέλουμε να ακολουθεί τις εντολές μας μέσα από τα χέρια μας και τον τρόπο που του δείχνουμε ότι μπορεί να κινηθεί. Άρα ουσιαστικά δουλεύουμε πάλι για οπτικοκινητικό συντονισμό, δηλαδή πάλι δουλεύουμε πολύ για το παιδί να βλέπει αυτό που κάνει. Είπαμε και σε άλλα βίντεο ότι σε αυτή τη θέση ο προσανατολισμός του ματιού είναι διαφορετικός του κάτω με το πάνω, δηλαδή αυτό το μάτι βλέπει στην ευθεία, αυτό το μάτι προσανατολίζεται λίγο σε μία, ας το πω, διαγώνια μετατόπιση, άρα εδώ έχουμε και μία οργάνωση καλύτερη για οπτικοκινητικό συντονισμό στη συνέχεια. Με αποτέλεσμα αυτή η θέση μας δίνει τη δυνατότητα σύσπασης, επιμήκυνσης κάτω και άνω πλευράς. Λειτουργική επιμήκυνση και σύσπαση. Και το ίδιο συμβαίνει και από εδώ μεριά. Ποτέ δεν κάνουμε κάτι μόνο από τη μία πλευρά, ποτέ δεν υποθέτουμε ότι η μία πλευρά που είναι σε σύσπαση μπορεί να συσπαστεί. Δεν μπορούμε να κάνουμε σύσπαση αν δεν έχουμε πριν επιμήκυνση. Τίποτα δεν είναι μόνο το ένα ή μόνο το άλλο. Ούτε αυτό που βλέπουμε εμείς ως συσπασμένο μπορεί να συσπαστεί περισσότερο, ούτε αυτό που είναι επιμηκυσμένο μπορεί να επιμηκυνθεί περισσότερο. Άρα θέλουμε σύσπαση, επιμήκυση και από τις δύο πλευρές ισόποσο. Λοιπόν, πέραν τούτου, από την ύπτια κλπ, μπορείτε να βάλετε το παιδί σε πρινή θέση είτε στο πόδι σας, εντάξει, είναι ένα πολύ καλό ρολό αυτό που μπορεί να σας δώσει έναν τρόπο κίνησης η οποία θα οργανωθεί από εσάς, έτσι, και είναι μία θέση γονιπετής από πολύ νωρίς, μία θέση η οποία ένα βρεφάκι μπορεί να μπει γιατί δεν παίρνει όλο το βάρος στα γόνατά του, αλλά όμως παίρνει την ιδέα αυτής της μετατόπισης. Επίσης σε αυτή τη θέση μπορεί πολύ εύκολα το παιδί να οργανώσει την συμμετρία στις δύο πλευρές. Πάντα υπάρχει παιχνίδι, να μην το ξεχάσω να το πω, πάντα θα έχετε ένα παιχνίδι το οποίο θα κατευθύνει το βλέμμα του κεντρικά. Και επίσης, να πω το άλλο, το οποίο πάρα πολλοί γονείς με ρωτάνε, έχω ένα βρεφάκι το οποίο είναι 2-3 μηνών, 4 και πάρα πολλές φορές οι γονείς έχουν άγχος, δεν μπορώ να το βάλω να κάτσει γιατί δεν κάνει. Η καθιστή θέση είναι μια θέση η οποία πάντα κάνει να την έχουμε. Λοιπόν, αυτή είναι μια θέση καθιστή στην αγκαλιά μας, την οποία υιοθετούμε από τη 0 ηλικία του παιδιού. Δεν μιλάμε όταν λέμε για καθιστή, και βέβαια αυτή είναι μια καλή κινητική, μια καλή θέση να το κρατάμε και από εδώ και από εκεί. Εντάξει, μία από εδώ, μία από εκεί. Το ίδιο, μην είμαστε εμείς αυτοί που θα προκαλέσουμε την ασυμμετρία, γιατί στη μία περίπτωση αυτή η πλευρά επιμηκύνεται, η άλλη συσπάται και το αντίθετο στην άλλη πλευρά. Λοιπόν, η καθιστή λοιπόν, να ξανασυνεχίσω, είναι μία θέση στην οποία ένα βρέφος θα μπει από πολύ νωρίς με έλεγχο, εντάξει. Είναι μία θέση στην οποία μπορώ να έχω το κεφάλι σε μέση θέση, ανάλογα σε σχέση με την νομική του ζώνη, και άρα ουσιαστικά έχω μία πάρα πολύ καλή οργάνωση της θέσης της κεφαλής ενάντια στη βαρύτητα, και επειδή η βαρύτητα περνάει από το κέντρο, από τη βάση της στήριξής του που είναι η λεκάνη, εδώ έχω τη δυνατότητα να κρατήσω το κεφάλι σε πάρα πολύ καλή ευθυγράμμιση με την νομική του ζώνη χωρίς να ταλαιπωρηθεί το βρέφος. Τίποτα δεν το κάνουμε για πάρα πολλή ώρα. Ένα βρεφάκι έχει πολύ μικρό χρονικό διάστημα στο οποίο μπορεί να σταθεί και να κάτσει, δεν θα το βάλουμε να κάθεται 5-10 λεπτά σε μία θέση. Επίσης, πολύ σταδιακά βάζουμε τα παιδιά πρινή, πλάγια, ύπτια, ανάλογα
τι υπάρχει σαν δεδομένο στην οικογένεια. Η πρινής θέση είναι μια θέση η οποία ουσιαστικά αλλάζει την αναπνοή. Το ίδιο και η πλάγια. Η ύπτια είναι αυτοί που υιοθετούν πιο εύκολα. Όμως σιγά σιγά πρέπει αυτή η κίνηση να αλλάξει, αλλά σταδιακά. Δηλαδή αν ένα βρέφος μπορεί για 2 λεπτά να μείνει στην πρινή, 2 λεπτά θα μείνει. Και αυτό θα αυξηθεί στη διάρκεια του πέρας του χρόνου. Έτσι, δεν θα το βάλει μια μαμά 1,5 όταν ένα παιδί είναι βρέφος, δεν μπορεί να κάτσει το παιδί μισή ώρα. Και το λέω γιατί πάρα πολλές φορές ακούω από γονείς που μου λένε μας σύστησαν να το βάζουμε μισή ώρα, κλαίει δεν κλαίει. Δεν θα το βάλετε μισή ώρα. Η μισή ώρα είναι πάρα πολύ για ένα βρεφάκι. Θα το βάλετε όσο μπορεί και σταδιακά, δευτερόλεπτα, θα αυξάνετε αυτό το χρόνο έτσι ώστε και να το δεχτεί και να του γίνει κτήμα και να μην αντιδράει. Εντάξει, η δική μου άποψη είναι αυτή. Αυτό που εγώ πιστεύω και μετά από πάρα πολλά χρόνια εμπειρίας μπορώ να σας πω ότι αν επιχειρήσετε να κάνετε κάτι που να είναι πάρα πολύ έντονο, δεν θα βγει. Δεν θα το υιοθετήσουν τα παιδιά. Θα έχετε πάρα πολλά κλάματα. Λοιπόν, η επιλογή των θέσεων και των κινήσεων που θα κάνετε είναι πάντα σύμφωνα με τη φυσιολογική ανάπτυξη. Αυτό δεν αλλάζει σε καμία παρέμβαση, με κανέναν τρόπο. Όμως, σε αυτή την περίπτωση που έχουμε την ασυμμετρία, αυτό που επικεντρωνόμαστε να κάνουμε πάντα είναι πάρα πολύ καλή οργάνωση της ασύμμετρης κίνησης, ίδια όμως και στις δύο πλευρές. Εντάξει. Ανάλογα σε ποια ηλικία βρισκόμαστε, προχωράμε. Δεν κάνουμε όλα τα πράγματα που σας δείχνω σε μία συνεδρία. Πιθανότατα ένα παιδάκι το οποίο είναι 3 μηνών να κάνετε πράγματα που αφορούν μέχρι τον 6ο μήνα. Όχι παραπάνω από αυτό. Βέβαια, εγώ εδώ πέρα θα σας δείξω πάρα πολλές θέσεις, οι οποίες όμως μπορεί να είναι, δεν είναι για κάθε συνεδρία σας. Μπορείτε να πάρετε στοιχεία από όλες αυτές και να τις εντάξετε μες στο θεραπευτικό σας πρόγραμμα. Και επίσης εσείς ξέρετε μέχρι πού μπορεί να φτάσει το κάθε παιδί που έχετε στα χέρια σας. Ο σκοπός μας είναι να έχουμε στοχευμένη θεραπευτική προσέγγιση και κάθε φορά ο στόχος μπορεί να είναι διαφορετικός. Μπορεί ο μακροπρόθεσμος στόχος μας να είναι ο ίδιος, αλλά ο στόχος συνεδρίας να είναι διαφορετικός κάθε φορά. Άρα, μπορούμε επίσης να πάμε σε καθιστή καθήμενο το παιδί στο πόδι το δικό μου που είναι σε αυτή τη θέση και πηγαίνοντας μπρος πίσω λίγο, δίνω βάρος στις ποδοκνημικές του, αλλάζοντας το κέντρο βάρους του σώματος, έτσι ώστε κάποια στιγμή μπορεί να κουμπίσει τα χεράκια στα γόνατά του ή μπορούμε να δώσουμε αργότερα και το αρκούδισμα, τη θέση αρκουδίσματος, γιατί τα αρκουδάκια έτσι είναι. Εντάξει, όχι μπουσουλίσματος, αλλά αρκουδίσματος. Λοιπόν, επίσης, από εδώ δίνουμε όλες τις θέσεις, ημιγονάτισμα, γονάτισμα κλπ. Πάντα έχετε στο μυαλό σας ότι και τα δύο μέρη του σώματος πρέπει το ίδιο να επιμικυνθούν και να συσπαστούν ανάλογα τη θέση που παίρνουν. Άρα εδώ αυτό που θέλω εγώ είναι να μπω στη διαδικασία της επιμήκυσης της πλευράς που παίρνει το βάρος, σύσπασης της άλλης. Κάτι άλλο να μην το ξεχάσω είναι επίσης ότι ποτέ δεν δουλεύουμε πάντα περισσότερο από τη μία, λιγότερο από την άλλη. Δουλεύουμε σχεδόν το ίδιο, ανάλογα την περίπτωση, ανάλογα το που βρισκόμαστε κινητικά. Και να μην ξεχνάτε και να το πείτε στους γονείς να το ξέρουν ότι πάρα πολλές φορές ενώ δουλεύουμε και έχουμε μία πολύ ευθυγραμμισμένη κίνηση του αφιένα και της κεφαλής, υπάρχουν περιπτώσεις που θα βάλει βάρος, θα αυξηθεί το ύψος τους, θα αλλάξει λειτουργικό επίπεδο και θα ξαναπάνε λίγο στο πρωταρχικό τρόπο που κινείται το παιδί, γιατί έτσι γίνεται παντού, έτσι είναι η φύση μας. Ξαναμπαίνουμε λίγο στα λαθάκια μας. Άρα δεν θα αγχωθείτε, δεν θα πείτε κάτι έκανα λάθος, δεν κάνατε τίποτα λάθος. Αυτή είναι η πορεία και γι' αυτό κρατάμε τα παιδιά μέχρι το περπάτημα, γιατί το περπάτημα μας δείχνει ακριβώς το τι πρέπει να ξαναδουλέψουμε για να έχουμε μια ολοκληρωμένη κινητική συμπεριφορά και μια ευθυτενή θέση στη βάδιση.
Εμπειρικά σας λέω ότι πάρα πολλά παιδιά τα οποία δεν δουλεύτηκαν, που είχαν πλαγιοκεφαλία, βγάλανε περπάτημα σε μύτες προς τα μέσα τα ποδαράκια σε έσως στροφές ισχύων και επίσης πάρα πολλές φορές έχουμε ασύμμετρη δραστηριότητα σε σχέση με τη λεκάνη, δηλαδή η μία πλευρά μένει λίγο πίσω σε σχέση με την άλλη. Ό,τι μπορώ να σας πω είναι ότι θα πάτε μέχρι την όρθια θέση και επίσης ασύμμετρη κίνηση εδώ, ασύμμετρη θέση στην όρθια θέση και συνήθως φτάνουμε μέχρι 18 μηνών, μέχρι και 2 χρονών, όπου τελικά μπαίνουν τα παιδιά σε πλέον το πρώτο επίπεδο καλής οργάνωσης της κινητικής του συμπεριφοράς. Δεν λέω ότι όλα τα παιδιά θα είναι εκεί, αλλά συνήθως ναι, μπορούν να έχουν και αυτό. Στην Ελλάδα ξέρω ότι δεν υπάρχουν, τουλάχιστον σε εμάς μέχρι τώρα εγώ δεν έχω συναντήσει ποτέ, κάποιοι νάρθηκες που μπαίνουν σε παιδιά που έχουν πλαγιοκεφαλία, σε πιο σοβαρές περιπτώσεις. Στην Ελλάδα δεν τους έχουμε συναντήσει, υπάρχουν στο εξωτερικό. Δεν είναι κάτι το οποίο μπορώ να σας πω ότι χρησιμοποιείται ευρέως, αλλά τελευταία γίνεται λόγος και γι' αυτό. Ίσως σε επόμενο βίντεο ή αν εσείς θέλετε μπορείτε να ρωτήσετε γι' αυτό και να σας κατευθύνω για το πού μπορείτε να βρείτε τέτοιους νάρθηκες. Εγώ δεν τους χρησιμοποιώ, δεν νομίζω ότι μπορούν να βοηθήσουν ιδιαιτέρως, μάλλον θα αγχώσουν περισσότερο τους γονείς, αλλά ίσως ο γιατρός να είναι αυτός που θα κατευθύνει και το αν πρέπει να φορεθεί ένας τέτοιος νάρθηκας ή όχι. Εάν έχετε κάποιες απορίες, ρωτήστε στα σχόλια από κάτω. Εάν θέλετε κάτι να μοιραστείτε μαζί μας επίσης, μπορείτε να το μοιραστείτε μέσα από τα σχόλια. Ευχαριστούμε που παρακολουθήσατε αυτό το βίντεο. Ελπίζω να ήταν ενδιαφέρον για σας και να σας έδωσε κάποια στοιχεία στα οποία μπορείτε να βασιστείτε και να δουλέψετε. Σε κάθε περίπτωση περιμένετε τα καινούργια βίντεο μας, τα οποία θα ανεβούν κάποια στιγμή, γιατί πραγματικά κάνουμε μεγάλο αγώνα να ανεβάζουμε βίντεο, επειδή είναι πάρα πολύ δύσκολο για μας, δουλεύουμε πάρα πολύ. Ελπίζω να σας άρεσε, να μας κάνετε like, αν δεν κάνατε είπαμε subscribe κάντε και πατήστε και το κουδουνάκι για να βλέπετε τα καινούργια μας βίντεο πότε ανεβαίνουν. Ευχαριστώ όλους εσάς, ελπίζω να τα πούμε σύντομα, να είστε ασφαλείς και να δουλεύετε με χαρά τα παιδιά, γιατί τα παιδιά παίρνουν από μας χαρά. Εύχομαι όλα καλά. Γεια σας.